Λοιπόν, πώς θα αποφύγουμε το τεστ DNA του Άρη? Προσκέφτηκεστε πολλά? Ναι, και νομίζω ότι έχω βρει μια λύση. Την εξέταση βέβαια δεν μπορεί να την αποφύγει, αλλά θα επέμβω στη διαδικασία. Τι θα κάνεις δηλαδή? Θα στο πάνω. Μετά από το τεστ DNA, η Αλεξάνδρα θα είναι 100% σίγουρη ότι ο Άρης είναι γιος της. Έτσι, μπράβο. Τώρα είσαι παλιά, Γιάννη. Τώρα μιλάμε σαν άνθρωπο. Περίμενε. Πρώτα θα μου φέρεις τον Μπίλι, αλλιώς δεν κάνω. Ναι, καλά, εντάξει, αυτό ξέχασα. Το Μπίλι το χρειάζομαι λίγο καιρό ακόμα. Γιατί? Έχω κάνει μια συμφωνία με κάτι Ρώσο κεφαλαίου για ένα καινούριο παιχνίδι και το χρειάζομαι. Χωρίς αυτό δεν γίνεται τίποτα. Πρόβλημά σου. Αν δεν μου φέρεις τον Μπίλι, δεν βοηθάω. Ξέχνα το. Κρίμα. Κρίμα, γιατί έτσι θα χάσουμε και δυο. Τι εννοείς? Να το σκοτώσω. Ανά. Και όλα να βγουν στη φορά. Εμένα το πολύ πολύ να διαλυθεί ο γάμος μου. Εσύ θα χάσεις τα πάντα. Δεν θα το κάνεις. Γιατί θα μου σταματήσεις, ε? Θα με κατηγορήσω ότι σκότωσα ένα πεθαμένο, μήπως? Χάσιμο χρόνο, Ανά. Ξέρω πολλά για σένα. Περισσότερα από ό,τι φαντάζεσαι. Μπορώ να σε τρομώξω. Νομίζεις. Εγώ σβήνω πολύ καλά τα ίδια. Βέβαια, κι έτσι αγίω όπως το λες. Και τους δύο μαζί θα μας χώσουμε μέσα. Είσαι ανακατεμένη σε πάρα πολλά. Δεν με νοιάζει. Αν πειράξεις έστω και μια τρίχα του Μπίλι, θα σε καταστρέψω. Σου δίνω το λόγο μου, θα το κάνω. Μήπως θα μας σκοτώσει κιόλας? Άστο. Αυτό δεν είναι η ειδικότητά σου. Γι' αυτό σε παρακαλώ, μην το φτάνεις στα άκρα. Κοίτα να συνεργαστείς. Και όλα θα γίνουν όπως πρέπει. Έστω λόγο. Έχω κάποιους όρους. Ακούω. Θα μαθαίνω νέα του Μπίλι κάθε μέρα. Για να βλέπω ότι είναι καλά. Αυτό γίνεται. Περίμενε, υπάρχει κι άλλο. Θα με πηγαίνεις να τον βλέπω και από κοντά. Όσο συχνά θέλω. Εντάξει. Όλα θα γίνουν. Αρκεί να κάνεις και εσύ αυτό που πρέπει. Αν έχω επαφή με τον Μπίλι, θα το κάνω. Είδες που δεν θα το στο δύσκολο. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε συμφωνημένοι.